Ναι. Από τον Νότο είναι ψυχόδραμα 07. Απ' τον υπόγειο σταθμό. Ναι. Για τους χειμώνες που περάσαν, αυτούς που θα έρθουν, λίγα λόγια αρκούν. Οι πράξεις μιλάνε και οι τύχοι ακούν. Όσοι προσπαθούν τα καταφέρνουν. Όσοι το πιστέψουν, όσο δύσκολα κι αν πέρασουν, αντέχουν. Το ρωτάς, ψυχόδραμα σημαίνει να πεθαίνεις για αυτούς που αγαπάς. Εκπρόσωποι μιας αδικημένης γενιάς, απ' τις αγνές εκείνες εποχές της γειτονιάς. Και τα λόγια μας που τραγουδά στους δρόμους, ο Κοσμάκης ενώ γύρω κακός ο Ντουνιάς. Αίμα για αίμα κι αν έμαθα κάτι, είναι ποτέ μη σταματάς τον όνειρό σου να κυνηγάς. Είναι ψυχόδραμα 07 μπελάς, με ξύλο σε χρυσαυγίτες και γκαζάκια σε μπατσίκα της Ελλάς. Μ' αλήθειες που σε κάνουν να πονάς, είναι δέλτα πιθήτα αλφα χειμώνας. Και τώρα τα λόγια που λες τα μετράς, έχοντας λόγο, υποστηρίζοντας τον μέσα απ' τη στάση ζωής. Άρχοντας της τελετής, σημαίνει να σε παιδί της γης. Εκλεκτός αυτής της εξέχουσας τιμής. Άλλο το χυπκό μπουρδέλο που αποκαλείται σκηνή, ρε κι άλλο εμείς τώρα ζούμε επικίνδυνα. Κάθε στίχος και μήνυμα δεν έχουμε show. Να δεις όπου συχνά περνάς τα όρια της διαχωριστικής γραμμής. Σε νεκρό στο κάτω-κάτω της γραφής. Σε νεκρό στο κάτω-κάτω της γραφής.